Αξιότιμε κύριε Πρόεδρε της Εταιρείας Ελλήνων Λογοτεχνών, κυρίες και κύριοι, με ιδιαίτερη χαρά αλλά και συγκίνηση, αφού βρίσκομαι για πρώτη φορά και μάλιστα ως ομιλητής στην ιστορική αίθουσα της Εταιρείας Ελλήνων Λογοτεχνών Μιχαήλας Αβέρος, στο κέντρο της πόλεως των Αθηνών, θα επιχειρήσω να σας παρουσιάσω την ποιητική συλλογή της εκ βαμβακούς λακωνίας ορμόμενης και καταξιωμένης συγγραφέως και λογοτέχνηδος Μέρης Σουρλή, που φέρει τον τίτλο «Διαδρομές στο φως» και συμπεριλαμβάνει 400 χαϊκού και 189 τάνκα. Σε μια καλέσθητη έκδοση του εκδοτικού οίκου Αττικός βλέπουμε στο εξώφυλλό της να αποδίδεται εικαστικά ο προαναφερόμενος τίτλος με την εικόνα μιας σύγχρονης οδού ταχείας κυκλοφορίας, λουσμένη σε εκτυφλωτικό φως, και στο εσωτερικό της μπορούμε να απολαύσουμε το φως του πνεύματος και της ψυχής της ποιήτριάς μας Μέρης Σουρλή. Η ταχύτητα που υποδηλώνει η εικονιζόμενη οδός μπορεί να πει κανείς ότι είναι το χαρακτηριστικό ιδίωμα της εποχής μας, από τον τομέα της τεχνολογίας μέχρι την καθημερινή ζωή των ανθρώπων, και το φως, αυτό που ανυψώνει το νου και το πνεύμα του ανθρώπου σε κόσμους ανώτερους και θεϊκούς. Πράγματι, για τον Θεό μας κάνει την πρώτη αναφορά η ποιήτρια στο μότο που προτάσει στην ποιητική συλλογή της. Πάντα υπάρχει ένας Θεός μέσα μας, της συνείδησης. Η βαρισίμαντη αυτή φράση, παρατηρούμε εμείς, έχει θεολογική τεκμηρίωση, αφού κατά τον Απόστολο Παύλο, όπως γράφει στο δεύτερο κεφάλαιο της προς Ρωμαίους επιστολής του, «Όταν λοιπόν εθνικοί και ειδωλολάτρε που δεν έχουν λάβει των γραπτών νόμων του Θεού, πράττουν δε από έμφυτον ηθικήν παρόρμησιν, όσα λέγει ο νόμος. Αυτοί και τι δεν έχουν νόμον, είναι οι ίδιοι δια των εαυτών των νόμους, επειδή έχουν οδηγόν την συνείδησή των, και αυτοί οι τηρητέ του εμφύτου ηθικού νόμου θα ανακηρυχθούν δίκαιοι εκ μέρους του Θεού κατά την ημέρα της κρίσεως». Τα αναφέραμε αυτά για να προσδιορίσουμε εξ αρχής, πρώτον, τη στερεή βάση της θεωρητικής κατάρτισης της Μέρης Σουρλή, πάνω στην οποία ανεγείρει το πνευματικό και λογοτεχνικό της οικοδόμημα, και δεύτερον, ότι η ποίησή της έχει μια θρησκευτική πνοή που της δίνει ανώτερες πνευματικές διαστάσεις. Στις επόμενες 149 σελίδες του παρουσιαζόμενου ποιητικού έργου, η δημιουργός του τοποθετεί μαστορικά τα ποίηματά της μέσα στη δύσκολη ιαπωνική ποιητική φόρμα χαϊκού, καθότι είναι η συντομότερη μορφή ποίησης στον κόσμο, όπως και στην προγονική μορφή του χαϊκού, το τάνκα. Η πρώτη φόρμα, το χαϊκού, αποτελείται από τρεις ομάδες των 5, 7 και 5 συλλαβών, δηλαδή 17 συνολικά, οι οποίες τοποθετούνται σε 3 στίχους για έμφαση. Παράδειγμα, το πρώτο χαϊκού της συλλογής με τίτλο «Ηλιοστάλακτο», «Ανεξίτηλο το πνεύμα της αγάπης, φως εξ ουρανού». Η δεύτερη τώρα φόρμα, το τάνκα, αποτελείται από 2 ομάδες. Η μία των 5, 7 και 5 συλλαβών που τοποθετούνται σε 3 στίχους, και η δεύτερη των 7 και 7 συλλαβών που τοποθετούνται σε 2 στίχους, δηλαδή 31 συνολικά συλλαβές, οι οποίες συγκροτούν 2 στροφές των 3 στίχων η πρώτη και των 2 η δεύτερη. Παράδειγμα, το τάνκα της συλλογής με τίτλο «Άβρα», «Φως του έρωτα», «Του ονείρου της αγάπης»,
άρπα μαγική. Στο δρόμο της καρδιάς σου χορεύουν οι λιαχτίδες. Είναι βέβαια εύκολη η περιγραφή της φόρμας αυτής, αλλά ιδιαίτερα δύσκολη και επίπονη η γραφή μέσα στο απαραβίαστο αυτό μέτρο, δείγμα της μοναδικής ιαπωνικής κουλτούρας, η οποία διακρίνεται για τους πολύ αυστηρούς γραπτούς και άγραφους κανόνες της. Θεωρούμε όμως χρήσιμο εδώ να αναφέρουμε ότι μόλις κατά τα μέσα του 20ου αιώνα άρχισαν τα χαϊκού να διαδίδονται από την Ιαπωνία προς τον δυτικό κόσμο και ειδικότερα στην Ελλάδα, μία από τις πρώτες αναγνωρισμένες προσπάθειες σύνθεσης χαϊκού ήταν το 1925, όταν ο Γεώργιος Σταυρόπουλος δημοσίευσε στο περιοδικό Λυκαβητός 6 μικρά ποίηματα με τον γενικό τίτλο «Τρίστιχα», συνοδευόμενα από σύντομο σημείωμα γνωριμίας με το συγκεκριμένο ποιητικό είδος. Επίσης να πούμε ότι ο επιφανέστερος Έλληνας ποιητής που έγραψε χαϊκού είναι ο Γιώργος Εφέρης, 16 χαϊκού, τετράδιο γυμνασμάτων 1928 έως 1937, ενώ η πρώτη αυτοτελής ποιητική συλλογή με ποίηματα χαϊκού στην Ελλάδα έγινε το 1969 από τον Ζήσιμο Λορετζάτο με τίτλο «Αλφαβητάριο». Στο χαϊκού γίνεται μια προσπάθεια να συλληφθεί η στιγμή και να διατηρηθεί στην αιωνιότητα. Καθώς οι λέξεις δεν είναι αρκετές για να περιγράψουν την ολότητα μιας στιγμιαίας εμπειρίας, ο ποιητής περιγράφει αχνά μια ιδέα και αφήνει τον αναγνώστη να συμπληρώσει. Η ποιήτριά μας, έχοντας πλήρη συναίσθηση του χρόνου και ειδικότερα της στιγμής, προτρέπει τον αναγνώστη να επενδύσει και αυτός πάνω στη σταθερή και αντικειμενική αξία κάθε μοναδικού και ανεπανάληπτου γεγονότος που μας φέρνει η ζωή με τους ακόλουθους στίχους στη φόρμα του τάνκα. Δεν διδάσκεται η αξία της στιγμής, καθορίζεται. Άγγιξέ την πριν χαθεί στο ποτάμι της ζωής. Για την αξία της στιγμής, την οποία η ζωή μας παρέχει εν είδη ισοβίου πνευματικού εφοδίου, ο καταξιωμένος ηθοποιός και σκηνοθέτης Ρένος Χαραλαμπίδης λέει στον μονόλογο της ταινίας του «Φτηνά τσιγάρα» γυρισμένη το 2000 τα ακόλουθα. «Είμαι συλλέκτης. Μαζεύω το πιο σκληρό και άγριο πράγμα του κόσμου. Στιγμές. Όταν έχω αυτό τον ξαφνικό πόθο να πετάξω και δεν έχω πού να πετάξω, κρύβομαι στη συλλογή μου, γεμάτη καφέδες, μποξέρ, χορευτές. Έτσι κι αλλιώς τα πράγματα θα κυλήσουν όπως θέλουν αυτά. Η ζωή ξέρει και εγώ την εμπιστεύομαι». Η Μέρη Σουρλή τώρα, συλλέγοντας και αυτή το υλικό των προσωπικών στιγμών της, δεν το χρησιμοποιεί ως καταφύγιο, αλλά το αξιοποιεί ως μέσο για να βυθιστεί στο αιώνιο παρόν, όπου το ιδεατό ταυτίζεται με το γεγονός σε έναν παρόντα χρόνο που φαίνεται να έχει παγώσει για πάντα. Έγλη ομορφιά της αιωνιότητας, ανεξάλειπτη, φυσική ροή πνοής ερωτευμένου χρόνου. Η ευτυχία όμως που δημιουργείται στο εσωτερικό του ανθρώπου από τον έρωτα και την αγάπη σε καμία περίπτωση δεν πρέπει να βιώνεται ατομικιστικά και εγωιστικά, αλλά μέσω υγιών συμπεριφορών να διαχέεται και στους γύρω μας, ώστε να επικρατεί μια συναισθηματική ισορροπία. Γράφει η Μέρη Σουρλή.
Η ευτυχία δεν είναι αυτός σκοπός, μα μοιράσματος, η απόρρεια χαράς και η ισορροπία. Η κεντρική ιδέα τώρα στα χαϊκού και τα τάνκα της Μέρι Σουρλί είναι το φως, το οποίο θεωρεί και αισθάνεται ως την γενεσιουργό πνευματική δύναμη που δίνει αξία στη ζωή της. Γι' αυτό και αναφέρει στο βιογραφικό της ότι ευγνωμονεί τον Πανάγαθο που μπορεί να την κρίζει κάθε μέρα τη γιορτινή ματιά του ήλιου. Είναι βέβαια γνωστό ότι η έννοια του φωτός έχει επηρεάσει σε μεγάλο βαθμό τους αιώνες της φιλοσοφικής σκέψης και οδήγησε σε μεταφυσικές, κοσμολογικές και γνωσιακές θεωρίες. Το φως χρησιμοποιείται κατά κύριο λόγο σε θρησκευτικά ή φιλοσοφικά ζητήματα, αποδίδοντάς τους ένα συμβολικό ή αλληγορικό χαρακτήρα. Προσωπικά γνώρισα την ποιήτρια μέσα από το έργο της, όταν πριν από λίγα χρόνια πήρα στα χέρια μου μια ποιητική συλλογή της που υπήρχε στον εφημεριακό ιερό ναό της γενέτειράς της Βαμβακούς, και με την πρώτη ανάγνωση διαπίστωσα ότι πρόκειται για έναν στιβαρό ποιητικό λόγο, διακρινόμενο από βαθύτατο συναισθηματισμό και έντονο λυρισμό, που αποκαλύπτει την εσωτερική διάθεση της δημιουργού. Πράγματι, όπως είδα και αργότερα, σε άλλα ποιητικά και δοκιμιακά της έργα, η συμπατριώτησά μου λογοτέχνηδα Μέρι Σουρλί είναι μια ψυχή πεπληρωμένη από φως, που δεν λησμόνισε ποτέ την ομορφιά της φύσης και της παιδικής ζωής της στη Βαμβακού, και στοχαζόμενη διαρκώς καταγράφει ποιητικά, ακόμα και στα δοκίμια της, ένα πνευματικό ταξίδι που εκκινεί από τη γενέθλια γη και φτάνει πέραν των ορίων του κόσμου τούτου στις αστρικές θάλασσες και τις απεραντοσύνες του σύμπαντος. Αυτός ο κόσμος, ο μικρός ο Μέγας, του Οδυσσέα Ελίτη, που και αυτός πιστεύει στο θαύμα του ελληνικού φωτός και δίνει ποιητικά τον ορισμό φως και πάλι φως η ψυχή που μάχεται, απασχολεί ολοζωής και τη Μέρι Σουρλί, η οποία με θαυμαστή πνευματική εγρήγορση επιχειρεί μια πολύπλευρη και πολυπρισματική θέαση της ζωής σε πανανθρώπινο επίπεδο. Με βάση το ιερό συναίσθημα της αγάπης προς τον συνάνθρωπο, τη φύση και όλα τα δημιουργήματα του Θεού, προσπαθεί να αποκαλύψει την ομορφιά και την ψυχή του κόσμου και των πραγμάτων, ενώ παράλληλα επιζητεί την εδραίωση της παγκόσμιας ειρήνης, την κοινωνική ηρεμία και πρόοδο, την κατοχύρωση του δικαιώματος της ελευθερίας, τη βελτίωση του βιωτικού και εκπαιδευτικού επίπεδου των πολιτών, την εξάλειψη της φτώχειας που εξαθλιώνει τον άνθρωπο, την ενίσχυση των θεσμών με τη συνεργασία κράτους και πολιτών, ώστε, όπως λέει η ίδια, να κρατήσουμε την παράδοση, μια παρουσία ρωμιοσύνης στο παρόν και το μέλλον. Ως μελετητής της τοπικής ιστορίας και δι της εκπαιδευτικής του τέος Δήμου Ινούντος, στον οποίο ανήκε παλαιότερα και η Μουσοτρόφος Βαμβακού, με τα σχολεία πρώτης και δεύτερης βαθμίδας και τους περιώνυμους σε αυτά διδασκάλους, οι οποίοι δημιούργησαν μια στερεά πνευματική παράδοση, όπως ο σχολάρχης Φέδων Κουκουλές, μετέπειτα καθηγητής του Πανεπιστημίου Αθηνών, βυζαντινολόγος και ακαδημαϊκός, μπορώ ανεπιφύλακτα να πω ότι η λογοτέχνηδα Μέρι Σουρλί, διαπνεώμενη από το χριστιανικό πνεύμα και εμποτισμένη με τις πατροπαράδοτες αξίες και αρετές, αποτελεί έναν ακόμα κρίκο στη μακρά και ισχυρή πνευματική παράδοση της Βαμβακούς και του Πάρνονα γενικότερα.
Επίσης, ως άνθρωπος που μεγάλωσα την ίδια περίπου εποχή με την ποιήτρια σε ένα άλλο χωριό του Πάρνονα, γειτονικό με τη Βαμβακού, τον ημιορεινό Βασαρά, αναγνωρίζω απόλυτα την πηγή των συναισθημάτων της, των ριζωμένων στη λιτή ζωή των κατοίκων του τόπου μας, που διανθιζόταν με θρησκευτικές εορτές και ετήσιες πανηγύρις, στο αγωνιστικό τους φρόνημα, στην αγωνία τους για το μέλλον μας, καθώς και στην πανέμορφη φύση των χωριών μας, η οποία απόλεσε εν μέρη το παλαιό κάλος της, το οποίο προερχόταν κυρίως από την καλλιεργητική φροντίδα των ανθρώπων. Η Μέρη Σουρλή, με την νοσταλγική της διάθεση, που είναι έκδηλη σε όλο το έργο της, ξεκλειδώνει και τη δική μου ψυχή και σίγουρα πολλών άλλων και την οδηγεί στα πέτρινα μονοπάτια της παιδικής ζωής, σε έναν αντίλαλο παιδικότητας, σύμφωνα με έκφρασή της, για να μας τροφοδοτήσει στη συνέχεια με βαθιές σκέψεις ενός ενήλικα εκ των υστέρων. Την ευχαριστούμε για αυτή τη δωρεά της και της ευχόμαστε ολοψύχως να είναι καλά και να συνεχίσει να εμπλουτίζει τα κορινθιακά, τα λακωνικά και τα ελληνικά γράμματα γενικότερα με τον βαθιστόχαστο και χυμαρώδη ποιητικό της λόγο. Σας ευχαριστώ.